Γεια σας παιδιά, Greek Killer εδώ και αυτό είναι το πρώτο μου επεισόδιο και πήγα level 125. Fuck yeah. Λοιπόν, για να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε σήμερα. Θα πάρουμε μία από τις αμαξάρες μου. Όχι. Και σήμερα αγοράσατε μία βάκα. Να τι. Φοβερή δεν είναι. Βασικά θέλω να σας δείξω πώς μπορείτε να σπάσετε ένα παγκόσμιο ρεκόρ. Σε μία race. Να ας πούμε... Πού είναι? Πού είναι ρε παιδιά, Criminal Records. Α, να τη. Λοιπόν, ωραία. Και θα σας δείξω σήμερα πώς μπορείτε να σπάσετε το παγκόσμιο ρεκόρ. Δεν είναι κάτι πολύ δύσκολο, απλά θέλει να είστε γρήγοροι και συντετρωμένοι και να μην τα κάνετε. Όταν πάει σε μία δίπλωση στο μάτι, και όταν πάει σε ένα τρίτο, και δηλαδή θα δείτε ότι θα ξεσπαστεί πολύ γρήγορα. Αυτό είναι το πλεονέκτημα. Ναι, το έφτασα. Αλλά δεν είναι το καλύτερο χρόνο. Να πούμε αν τώρα δεν είχα τρακάρει θα μπορούσα να είχα κάνει ένα πολύ καλό χρόνο. Αλλά δεν πειράζει. Αυτά τη ρεστατήρια.